Καλησπέρα κυρία Κωτίδου. Κάνετε ρυθμίσεις επί ρυθμίσεων και αυτό που έχετε καταφέρει μέχρι τώρα είναι να υπαχθούν μόλις 40.000 οφειλέτες σε σύνολο 370.000 επιχειρηματιών. Και μάλιστα αυτό το νούμερο αφορά ενεργές επιχειρήσεις, αφού δεν υπολογίζονται όσες έχουν διακόψει τη λειτουργία τους. Διερωτάται κανείς ποιος είναι ο ευθύνος νους πίσω από αυτές τις ρυθμίσεις. Πρόκειται για ανικανότητα του κρατικού μηχανισμού ή για μεγίστη ικανότητα, εάν ο κύριος στόχος σας δεν είναι η συλλογή των ληξιπρόθεσμων οφειλών, αλλά η δέσμευση της ιδιωτικής περιουσίας των μικρομεσαίων. Εάν θέλετε χρήματα, σας προτείνω και εγώ να δώσετε τη δυνατότητα στους ασφαλισμένους να επιλέξουν οι ίδιοι την κατηγορία ασφάλισης που θέλουν και όχι να τους εντάσσει ο ΑΕΣ σε ανώτερες κατηγορίες, με αποτέλεσμα είτε να δυσκολεύονται να πληρώσουν είτε να μην πληρώνουν καθόλου εισφορές. Εάν δεν θέλετε αυτό, κάντε τουλάχιστον το σύστημα πιο δίκαιο. Δηλαδή δημιουργήστε κατηγορίες εισφορών, όχι σαν αυτές που έχετε τώρα, αλλά με βάση το τζίρο ή ακόμα καλύτερα τα κέρδη μιας επιχείρησης. Έτσι ώστε να υπάρχει και αυτή η περιβόητη αναλογικότητα που προβλέπει το ελληνικό σύνταγμα. Στηρίχτε την πρότασή σας έτσι ώστε να παραταθεί μέχρι το 2017 η μειωμένη εισφορά στις κατώτερες δύο κλάσεις. Διαφορετικά θα δείτε χιλιάδες επιχειρήσεις ανενεργές. Έχουμε και μερικούς συνεπείς, είναι αλήθεια, ασφαλισμένους, οι οποίοι με ρωτούν κατά καιρούς και μου είπα να σας ρωτήσω τι θα γίνει με αυτούς, αν θα υπάρξει ένα μέτρο επιβράβευσης, διότι θεωρούνται οι χαζοί του συστήματος. Σχετικά με αυτό που είπατε για τη δημόσια συμμετοχή, 30 δευτερόλεπτα, Πρόεδρε, με την καθολική συμμετοχή, το δημόσιο κτλ. Δεν αντιλαμβάνομαι γιατί να μην είναι ανταποδοτική η υγεία. Γιατί να πληρώνω αν δεν έχω ανταποδοτικότητα. Κλείνοντας, προτείνω να γίνει κούρεμα χρέους των εισφορών των επαγγελματιών, ανάλογο του PSI, έτσι ώστε να μπορέσουν να κινηθούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, να διασωθεί η ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας, την οποία οδηγείται στη συντριβή και στην απόγνωση. Ευχαριστώ.